Έχουμε κοντά μας τον υποψήφιο δήμαρχο Γορτινίας, παλαιό δήμαρχο, αυτοδιοικητικό, τον κύριο Στάθη Κούρη. Καλημέρα κύριε Δήμαρχε. Καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές. Καλημέρα και χρόνια πολλά. Πώς αποφασίσατε να ξαναθέσετε τον εαυτό σας πάλι στην διάθεση των πολιτών για το Δήμο Γορτινίας μετά από μια ανάπαυλα, θα έλεγα εγώ? Το κίνητρό σας ψάχνω. Ναι, θα τα πούμε όλα με σειρά και μετά. Κοιτάξτε, είναι γνωστό, καταρχάς είναι επιβεβλημένο να κάνουμε μια αναδρομή, ότι έχω μακρά πορεία στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Βέβαια. Έχω υπηρετήσει την τοπική αυτοδιοίκηση επί 16 ετία. Στον πρώην Δήμο Λαγκαδίων υπήρξα για 8 χρόνια δημοτικός σύμβουλος και για 8 χρόνια δήμαρχος. Και επίσης υπηρέτησα για την τοπική αυτοδιοίκηση, πολύ συνοπτικά σας αναφέρω, και μέσα από άλλα όργανα όπως είναι η τοπική Ένωση Δημοτικών Αθήνων, της οποίας στο Διοικητικό Συμβούλιο υπήρξα επί 8 ετία, διατέλεσα επί 8 ετία μέλος και γενικός γραμματέας. Καθώς επίσης και σε επιτροπές σε επίπεδο Κεντρικής Ένωσης Δημοτικών Κοινοτήτων Ελλάδος που σχετίζονται με την αυτοδιοίκηση, και λοιπόν ως εκ τούτου είναι εύκολο αντιληπτό ότι κουβαλάω μακρά εμπειρία σε αυτοδιοικητικά ζητήματα. Την τελευταία τριετία δεν μετήχα στον αυτοδιοικητικό στίβο, δεν υπήρξε μια περίοδος ανάπαυλος όπως σωστά είπατε, και σήμερα επανέρχομαι στα αυτοδιοικητικά δρόμενα της Γορτινίας ευρύτερα τώρα και διεκδικώ τον Δήμο Γορτινίας, έτσι όπως αυτός έχει διαμορφωθεί με τον καλλικρατικό νόμο, τον αχανή και μεγάλο Δήμο Γορτινίας και έτσι δύσκολο κατά κάποιον τρόπο Δήμο Γορτινίας, αλλά Δήμο με εξαιρετικά ενδιαφέροντα, με έτσι καλό πεδίο δυνατοτήτων που μου προκαλεί το ενδιαφέρον, προξενεί το ενδιαφέρον να έρθω να τον υπηρετήσω. Ο βασικός λόγος που με φέρνει πάλι πίσω στην αυτοδιοίκηση και στον τόπο είναι καταρχάς η αγάπη μου για την αυτοδιοίκηση, διότι όταν έχεις υπηρετήσει αρκετά χρόνια και την γνωρίζεις, δεν έσουν αυτή, και κύρια και σπουδαία η αγάπη για τον τόπο αυτό που με ανέδειξε, που κατά πρώτον με γέννησε και δεύτερον με ανέδειξε στον αυτοδιοικητικό χώρο, με οδηγεί πάλι πίσω. Και βέβαια και ένας επιπλέον λόγος είναι και ότι η διαπίστωση, όχι μόνο η δική μου, αλλά κατά κύριο λόγο των Γορτινίων, πολλών Γορτινίων, πάρα πολλών Γορτινίων οι οποίοι και με παρακίνησαν, της αδυναμίας της παρούσας Δημοτικής Αρχής να ανταποκριθεί στο ρόλο που της ανατέθη ως διοίκηση του νεοσύστα του Δήμου Γορτινίας. Ναι. Κύριε Δήμαρχε, εσείς ως συνδυασμός, προχθές καταθέσατε και το πλήρες ψηφοδέλτιό σας στο Πρωτοδικείο, μπαίνετε ουσιαστικά στη μάχη των εκλογών ως ομάδα πλέον κανονικά. Επειδή θα ξεκινήσουμε να συζητούμε από εδώ και πέρα για τα προβλήματα τα οποία έχει η περιοχή, εσείς ποιο θεωρείτε ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή για την Γορτινία, το πρόβλημα δηλαδή με το οποίο θα ασχοληθείτε από την πρώτη μέρα εφόσον εκλεγείτε δήμαρχος? Κοιτάξτε, το μεγαλύτερο πρόβλημα της Γορτινίας, το οποίο είναι διαπιστωμένο από όλους μας όσους παρακολουθούμε και μπλεκόμαστε στα δρόμενα της περιοχής, είναι η ερήμωσή της. Η Γορτινία δυστυχώς, παρόλο που είναι ένας δήμος, όπως σας είπα πρωτήτερα, με τεράστιο πεδίο, προσφέρεται τέλος πάντων για πάρα πολλές δράσεις, είναι γεγονός ότι έχει ερημώσει πλήρως, και όλη μας η προσπάθεια της νέας Δημοτικής Αρχής πρέπει να επικεντρωθεί στο να επιτευχθεί στο μέγιστο δυνατό βαθμό η ανατροπή αυτής της πορείας της Γορτινίας μέσα από συγκεκριμένες και στοχευμένες δράσεις, τις οποίες μέσα από το πρόγραμμά μας θα κάνουμε γνωστές στους δημότες μας, στους ανθρώπους που θα κάνουν την επιλογή της νέας Δημοτικής Αρχής, ούτως ώστε να ανατραπεί αυτή η κατάσταση, διότι πραγματικά ο τόπος μαραζώνει και το βλέπουμε περπατώντας καθημερινά τη Γορτινία. Από εκεί και πέρα υπάρχουν βέβαια πολλά άλλα προβλήματα που αφορούν στην καθημερινότητα των δημοτών μας, που αφορούν στις υποδομές κτλ., για τις οποίες έχουμε συγκεκριμένες προτάσεις, θα τις καταθέσουμε στους δημότες. Σε λίγες μέρες θα έχουμε το πρόγραμμά μας στα χέρια μας, ένα έτσι λιτό και απλό πρόγραμμα που αναφέρεται στις πραγματικές ανάγκες των κατοίκων, όχι τίποτα εξεζητημένα πράγματα, διότι πρέπει να πούμε ότι οι πολίτες και οι δημότες
πρόθεση στην προκειμένη περίπτωση. Έχουν βαρεθεί τα μεγάλα λόγια για τις μεγάλες υποσχέσεις κάθε προεκλογική περίοδο, όταν διαπιστώνουν ότι δεν λύνονται προβλήματα της καθημερινότητάς τους, όταν διαπιστώνουν ότι αντί να πηγαίνουν ένα βήμα μπροστά πάνε ένα βήμα πίσω. Και εμείς ερχόμαστε σε κάθε προεκλογική περίοδο και τους βάζουμε πράγματα για θάματα, τα οποία βέβαια στην πορεία δεν υλοποιούνται ποτέ. Η αλήθεια είναι ότι η ερήμωση Γορτινίας δεν είναι ένα καινούριο πρόβλημα. Έχει γίνει σταδιακά εδώ και πολλά χρόνια. Αναμφίβολα, δεν ευθύνεται μόνο η τελευταία η Δημοτική Αρχή. Όχι, δεν λέω για τη Δημοτική Αρχή. Άλλωστε η ερήμωση ενός τόπου δεν αφορά αποκλειστικά και μόνο μία Δημοτική Αρχή ή δύο. Αφορά μια γενικότερη πολιτική που υπάρχει σε σχέση με την επαρχία, την ελληνική επαρχία. Αλλά από εκεί και πέρα, κύριε Δήμαρχε, επειδή συνομιλούμε και εμείς με κόσμο και έχω συνομιλήσει και προσωπικά με κατοίκους της ορεινής Γορτινίας, που είναι μακριά από την έδρα του Δήμου, και κατοίκους ηλικιωμένους, οι οποίοι δεν πολύ νοιάζονται για τα μεγαλεπίβολα σχέδια περί ανάπτυξης, π.χ. της λίμνης του Λάδωνα ή κάποιας άλλης περιοχής που ενδεχομένως κάποια στιγμή φέρει τουρισμό ή κόσμο στη Γορτινία, αλλά ενδιαφέρονται για πολύ πιο απλά και καθημερινά πράγματα. Δηλαδή, και το ξέρετε πολύ καλύτερα βέβαια, ένας ηλικιωμένος κάτοικος στη Γορτινία, ο οποίος δεν μπορεί να μετακινηθεί από το ένα μέρος στο άλλο, θέλει να έχει όσο γίνεται περισσότερο έναν άνθρωπο δίπλα του, ένα γιατρό δίπλα του που θα του πάρει την πίεση. Δηλαδή το πιο απλό. Που είπα πρωτήτερα, μπορούμε να το αναλύσουμε, θα πούμε, να αναφερθούμε αναλυτικά σε αυτά τα προβλήματα της καθημερινότητας, τα οποία είναι πολύ πιο σημαντικά για μείζωνος σημασίας σε σύγκριση με τα μεγαλεπίβολα αυτά που είπαμε πρωτήτερα, τα μεγάλα, αυτά που θα φέρουν την ανάπτυξη στην περιοχή, την περιβόητη ανάπτυξη για την οποία διατηνόμαστε όλοι όσοι έχουμε καταπιαστεί στο παρελθόν, και η οποία ποτέ δεν ήρθε, έτσι όπως πολύ σωστά είπαν. Και όταν θα έρθει τέλος πάντων, όχι ότι δεν θα βελτιώσει τη ζωή των κατοίκων, θα έχει τα ωφέλη της αναμφίβολα, αλλά σε ό,τι αφορά στην ομάδα των ανθρώπων, στην κατηγορία των ανθρώπων που έχει μείνει και κατοικεί στη Γορτινία αυτή τη στιγμή, δεν θα συνεισφέρει αυτά στα οποία αναφερθήκατε. Είναι γεγονός λοιπόν, επειδή ξέρω την κατάσταση πάρα πολύ καλά μέχρι το τελευταίο γορτινιακό συνοικισμό της Γορτινίας, ότι οι άνθρωποι εκείνο που έχουν ανάγκη είναι όλα αυτά στα οποία αναφερθήκατε, τα προβλήματα και τα ζητήματα της καθημερινότητάς τους. Ο γιατρός, η λάμπα, ενώ η λάμπα που φωτίζει για να δουν τη νύχτα να πάνε στο σπίτι τους, η καθαριότητα, ο δρόμος βέβαια, οι κτηνοτρόφικα προβλήματα της ασφαλούς και καλής μετάβασης στις μονάδες τους, η αγροτική οδοποιία, προβλήματα που σχετίζονται σας λέω με την καθημερινότητα των ανθρώπων, τα οποία πρέπει να είναι λυμμένα. Και βέβαια και εκείνο που είναι κύριο και βασικότερο είναι η παρουσία του Δημάρχου στο Δήμο του. Καταλάβατε, διότι δυστυχώς από την παρούσα Δημοτική Αρχή καταλογίζεται στον απερχόμενο Δήμαρχο η έλλειψη παντελούς παρουσία στο Δήμο. Δεν ξέρει κανένας αν ο Δήμος έχει Δήμαρχο, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ναι. Το έχει ανάγκη ο Δημότης να ξέρει ποιος είναι ο Δήμαρχός του. Λέω πολλές φορές χαρακτηριστικά λαϊκά ότι ο Δήμαρχος είναι όπως είναι ο πατέρας στην οικογένεια. Ακριβώς τον ίδιο ρόλο έχει ο Δήμαρχος στο Δήμο. Πρέπει να ξέρει ο κάθε Δημότης ποιος είναι ο Δήμαρχος, ποιος είναι ο επικεφαλής του Δήμου που διαχειρίζεται την καθημερινότητά του, που διαχειρίζεται την τύχη του, που διαχειρίζεται τα προβλήματά του. Έναν τέτοιο Δήμαρχο εκτιμώ ότι έχει ανάγκη η Γορτινία και νομίζω ότι αυτές τις προϋποθέσεις τις πληρώ πλήρως. Ναι. Για να ανταποκριθώ στον ρόλο του Δημάρχου της Γορτινίας. Δηλαδή εσείς καταλογίζετε ως το μεγαλύτερο σφάλμα που έκανε ο εν ενεργεία Δήμαρχος Γορτινίας, ότι απουσίαζε από την καθημερινότητα της περιοχής? Δεν το καταλογίζω εγώ. Αυτό το εισπράττω στις περιοδίες μου τις καθημερινές από το σύνολο των δημοτών. Είναι κάτι που ήδη οι δημότες το καταλογίζουν στον νέο Δήμαρχο. Καταλάβατε, δεν τον έχουν δει ποτέ, δεν τον έχουν ακούσει ποτέ. Και μάλιστα εκείνο που οι δημότες το καταλογίζουν, αλλά στο συνδυασμό του έχει ένα σωρό κόσμο ως υποψηφίος. Θα σε πω και για το θέμα του συνδυασμού. Αυτό είπε να μην είχε ένα σωρό κόσμο. Δεν θέλω να κρίνω κανένα, αλλά το σωρός δεν μου λέει τίποτα. Στις εκλογές δεν κρίνω. Δεν το λέω υποτιμητικά το σωρό, για να μην παρεξηγηθώ εγώ. Λέω ότι έχει ένα ψηφοδέλτιο με πάρα πολλούς υποψηφίους. Γεμάτο, πλήρες.
πολιτική υπεροχή, όπως θέλετε πείτε, αν το εξετάσει κανείς αριθμητικά το ψηφοδέλτιο, εμένα δεν με εγωιτεύει. Εγώ με ενδιαφέρει ποιοτικά, χωρίς να σημαίνει ότι οι άνθρωποι που συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιο του κ. Γιαννόπουλου δεν τηρούν προϋποθέσεις και το όνομα του Θεού δεν είναι. Τα λοιπά ψηφοδέλτια αξιολογότατη κτλ. Αλλά σε ό,τι αφορά κύρια τον κορμό, μιας και συζητάμε το θέμα του συνδυασμού, εκείνο που θα διαπιστωθεί και το ξέρουν πολύ καλά οι Γορθίνοι είναι ότι στο συνδυασμό του κ. Γιαννόπουλου μετέχουν εν ενεργεία δημοτικοί σύμβουλοι άλλων παρατάξεων που μέχρι προχθές το βράδυ, όχι πολύ αργά, μέχρι την τελευταία εβδομάδα, τον κατήγγελαν στους επιθεωρητές δημόσιας διοίκησης, στις εισαγγελίες, δεν ξέρω πού αλλού. Καταλόγει ξαφνικά μέσα σε 2 ημέρες βρέθηκαν οι συνεργάτες του. Αυτά τα ξέρουν οι Γορθίνοι, τα ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω κατά πόσο τον πιστεύουν, καταλάβατε. Είναι ένα βασικό θέμα που θέλει πολλή ανάλυση και πολλή κουβέντα και θα το συζητήσουμε πάρα πολλές φορές. Γιατί εγώ που παρακολουθούσα διακριτικά τα αυτοδιοικητικά δρόμενα της Γορθινίας τα 3,5 χρόνια, δεν είναι ότι το έχω διαπιστώσει μόνο εγώ προσωπικά. Το έχει διαπιστώσει το σύνολο των Γορθινίων κατά περιοχή και ξέρει. Εδώ βλέπουμε ανθρώπους που μέχρι χθες σας λέω τον κατήγγυλαν, τον έστελναν στους επιθεωρητές. Άμα ανατρέξουμε στο σύντομο, στο κοντινό παρελθόν και βρούμε μόνο τις καταγγελίες, εδώ μέχρι πριν 2 μήνες δεν πήγαν να ψηφίσουν τον προϋπολογισμό οι περισσότεροι σύμβουλοι και έδωσαν καταγγελία στη δημοσιότητα. Και σήμερα είναι συνεργάτες του, υποψήφοι μαζί του. Παράδοξα πράγματα, έτσι ας κρυθούν από τους δημότες. Δεν μπορώ να... Νομίζω ότι το αντιλαμβάνεται ο καθένας. Δεν μπορεί ξαφνικά μέσα σε 1 μήνα να διαπίστωσαν ότι είναι τόσο άξιος και ικανός τέλος πάντων που ανατρέπονται τα πάντα και γινόμαστε συνεργάτες του. Μάλιστα. Άρα λέτε ότι υπάρχει κάτι μεσολάβησε. Υπάρχει και αυτό ας κρυφτεί από τους δημότες, σας λέω, κατά τόπο, κατά δημοτική ενότητα, ξέρουν ποιοι πλαισιώνουν το ψηφοδέλτιο, ξέρουν πολύ καλά οι δημότες, τους έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Δεν είναι ότι θα τους ενημερώσω εγώ μόνο γι' αυτό ή θα το καταγγείλω, πώς να σου το πω. Εγώ απλά σαν γεγονός πλέον. Το επισημαίνετε. Το επισημαίνω, βέβαια, και από εκεί και πέρα θα κρυφτεί από τον ψηφοφόρο, καταλάβατε. Ο οποίος έχει και ορθή κρίση και ορθή σκέψη και θα την ώρα τέλος πάντων της εκλογής θα τα σκεφτεί, της επιλογής του Δημάρχου, θα τα σκεφτεί όλα αυτά. Καταλάβατε για το θέμα αυτό που στήξαμε πρωτήτερα της παρουσίας του Δημάρχου για αυτά, διότι να πούμε και τούτο, γιατί αλλάξαμε την ροή της κουβέντας, ότι προημερών ο ίδιος ο Δήμαρχος σε συνέντευξή του προ 15-20 ημερών δήλωσε ότι δεν θέλει να το ξέρει κανένας δημότης. Εγώ λέει δεν θέλω να με ξέρει κανένας, μόνο χρήσιμο στο μιλάμε για αυτό. Ότι δεν είναι απαραίτητο να το ξέρουν όλοι. Είναι παράδοξο αυτό το πράγμα. Σας λέω, μου φαίνεται πραγματικά έτσι πέρα από κάθε λογική, επειδή έχω υπάρξει δήμαρχος, γι' αυτό σας το λέω. Διακριτικό την ψήφο του Δημότη και δεν θέλω να ξέρω ποιος είναι αυτός που με ψηφίζει και σε πρώτη φάση, στην εκλογική φάση και κατά δεύτερον την επομένη είμαι δήμαρχός του και δεν θέλω να ξέρω το Δημότη μου. Για το όνομα του Θεού. Θέλω να ξέρω, σας το καταθέτω με ειλικρίνεια, μέχρι και τον τελευταίο παππούλη για τη γιαγιά που ζει στο Πέτα, που ζει στο Μπαρδάκι, που ζει στο Λότι, που ζει στον Αγιάννη, που ζει στο Πυρί, που ζει στην τελευταία γορτινιακή γωνιά. Μακάρι να μου δοθεί ευκαιρία και θα το πράξω βέβαια. Και εκλογικά και πολύ περισσότερο ως δήμαρχος, τους ανθρώπους που θα αναλάβω να υπηρετήσω, να τους γνωρίσω τον καθένα προσωπικά και να έχω προσωπική επαφή μαζί τους στον βαθμό που γίνεται, γιατί δεν θέλω να απλοποιώ τα πράγματα. Καταλαβαίνω ότι δεν είναι εύκολο ο Δήμαρχος Γορθινίας με 138 χρονιά σε καθημερινή βάση να επικοινωνεί, να βλέπει τους δημότες. Αλλά θα καταρτιστεί έτσι και ο χρόνος και το πρόγραμμα και θα δομηθεί κατά τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε σε τακτά διαστήματα να μπορώ να επικοινωνώ με το σύνολο των δημοτών μου. Είτε αυτούς που διαμένουν μόνιμα στην Γορθινία, είτε με αυτούς που βρίσκονται έξω από αυτή. Μάλιστα. Και είναι πάρα πολύ. Κύριε Κουλή, είδατε στην προεκλογική περίοδο, από την αρχή της, ότι υπήρχαν πολλοί ενδιαφερόμενοι να θέσουν υποψηφιότητα για τη θέση του Δημάρχου Γορτινίας. Πάρα πολλά ονόματα πέρασαν από την επικαιρότητα. Κάποια έμειναν, κάποια άλλα έκαναν πίσω. Το γεγονός ότι τελικά στο πρωτοδικείο κατατέθηκαν μόνο 4 συνδυασμοί, σας προκάλεσε εντύπωση ή το περιμένατε? Για μένα ήταν αναμενόμενη εξέλιξη. Γιατί? Τις εκτιμήσεις μου αυτής εξ αρχής, αυτή τη στιγμή μπήκα σε αυτή τη διαδικασία, τη διεκδίκηση του Δήμου. Το περίμενα, εκείνο λίγο ίσως που με εξέλιξε, ήταν και με εξέλιξε εντός εισαγωγικών, διότι δεν ήταν εξέλιξη της τελευταίας στιγμής, νομίζω ότι πρέπει να έχει
είχε συμφωνηθεί για λίγες ημέρες πρωτήτερα τουλάχιστον, ήταν το μετέχει με δικό του συνδυασμό ο συνάδελφος ο κ. Αποσκήτης και τέλος πάντων έδωσε κάποια από τα στελέχη του σε άλλο συνδυασμό, αυτόν στον οποίο ηγείται ο κ. Στολοβός. Ναι. Είναι μεγάλη Γορτινία ως γήπεδο, ως χώρος τέλος πάντων, ως δήμος, αλλά σε επίπεδο στελεχειακού δυναμικού και ανθρώπων που μπορούν να καταπιαστούν έχει πρόβλημα με καλή έννοια και δεν υπάρχουν αξιόλογοι άνθρωποι για το όνομα του, μην παρεξηγηθώ. Απλά στερείται υλικού σε ό,τι αφορά στους μόνιμα διαμένοντες και οι άνθρωποι που ζουν έξω από αυτή, λόγω της κακής συγκυρίας που διέρχεται τη χώρα, αυτής που ζούμε όλοι, δεν έχουν πολύ μεγάλη διάθεση και χρόνο και δυνατότητες να ασχοληθούν με τα προβλήματα της Γορτινίας. Και θεωρούσα λοιπόν ευθύς εξ αρχής αυτονόητο ότι όλοι αυτοί που διατηνόμαστε ότι θα φτάναμε μέχρι τέλος, ότι θα διεκδικούσαμε μέχρι τέλος το Δήμο Γορτινίας, Ναι. δεν ήταν δυνατόν να στελεχωθούμε όλοι και να μπορέσουμε να φτάσουμε στο φάση συγκρότησης πλήρους συνδυασμού που να έχει και προοπτική διεκδίκηση του Δήμου. Δεν είναι απλά να πεις ότι φτιάχνω ένα συνδυασμό και πάω για να πάρω μια έδρα για τον εαυτό μου. Εδώ η λογική όλων όσων εκφράσαμε την επιθυμία ήταν να συγκροτηθεί ένας σωστός και ορθός συνδυασμός που να έχει διεκδικητικό χαρακτήρα και να έχει τέτοια δομή ώστε να μπορεί πραγματικά να αξιώσει την εκλογή της 18ης Μαΐου. Από τους περισσότερους ήταν επιτεύχθη, νομίζω ότι να πείτε μου. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Κούλη. Το προηγούμενο διάστημα οι επικεφαλής της αντιπολίτευσης στο Δήμο Γορτινίας είχαν σηκώσει πολύ ψηλά τον πύχη της διαφάνειας. Μάλιστα είχαν πάει στο Ρακιτζή, είχαν καταθέσει διάφορα έγγραφα εκεί, είχαν πάει στον εισαγγελέα της Τρίπολης, πάλι και εκεί είχαν κινήσει κάποιες διαδικασίες. Είχαμε πληροφορηθεί από την αποκεντρωμένη διοίκηση ότι, δεν ξέρω αν έχει βγει απόφαση, αλλά υπήρχε εκκρεμότητα στο Συμβούλιο, σε ένα συμβούλιο που έχει η αυτοδιοίκηση, η αποκεντρωμένη διοίκηση, για κάποια πράγματα που είχαν γίνει εκεί στη Γορτινία. Δεν το θυμάμαι το συμβούλιο, νομίζω πειθαρχικό ότι λεγόταν, αλλά μπορεί να μην είναι και έτσι ακριβώς. Εν πάση περιπτώσει είχαν σηκώσει πολύ ψηλά τον πύχη της διαφάνειας. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει και ούτε έχουμε ακούσει τίποτα. Θέλω να μου πείτε ποια είναι η δική σας εκτίμηση για το ζήτημα αυτό. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, επειδή έχω διατελέσει δήμαρχος, θα είναι πολύ σαφής και ειλικρινής η θέση μου και την έχω καταθέσει ευθύς εξ αρχής στους δημότες και την καταθέτω και σήμερα για άλλη μια φορά δημόσια. Στην διοίκηση υπάρχει το νόμιμο και το ηθικό. Έτσι. Δίκιο έχει συνάδελφος. Ναι. Δεν σας άκουσα. Όχι, λέω. Μια συνάδελφος σας άκουγε και έστειλε μήνυμα και λέει πείτε στον κύριο Δήμαρχο ότι εκλογές έχει, πιο ζωηρό τον θέλω. Αυτό έγραψε. Είναι μια, πώς το λένε, κάποια φίλη σας από παλιά αυτό. Μάλιστα. Και έστειλε μήνυμα. Δεν ερχόμαστε εκλογές, δεν υπάρχει λόγος να πείτε στον αγαπητή συνάδελφο και φίλοι μου, είναι από παλιά για να ανεβάσω τόνους και τα λοιπά. Θα ανέβουν εκεί τόνοι προχωρώντας προς την εκλογική διαδικασία. Θα προχωρήσουμε, δεν είναι θέμα ζωηρότητα σημεί. Εξάλλου πέφτει να υπότιμη, πονάει και λίγο λαιμπός μου. Βλέπω πάντως ότι είναι αρκετά τα μηνύματα, μας ακούνε αρκετοί αυτή την ώρα. Όχι για να δικαιολογηθώ βέβαια, αλλά επειδή μάλλον ψιλοάρπαξα τούτες τις ημέρες. Λοιπόν, σας είπα για να επανέλθουμε, να μην χάσουμε τη ροή της κουβέντας μας. Βεβαίως. Υπάρχει το νόμιμο και το ηθικό. Καταγγέλθηκε ο Δήμαρχος, η Δημοτική Αρχή τέλος πάντων, και μάλιστα καταγγέλθηκε, όπως είπα πρωτήτερα, και από τωρινούς της συνεργάτες, εκλογικούς της συνεργάτες, σημερινούς σε κάποιες περιπτώσεις, διότι κάποιοι από τους καταγγέλλοντες είχαν υπογράψει υπέρ μέχρι προχθές, όπως είπατε, τις καταγγελίες αυτές. Ναι. Από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά την νομιμότητα των ενεργειών της παρούσας Δημοτικής Αρχής, σίγουρα υπάρχει κάποια διαδικασία σε έλεγχο, δεν την παρακολουθώ. Εγώ παρακολουθείτε από τα συγκεκριμένα όργανα κτλ. Σε ό,τι αφορά το ηθικό κομμάτι, έτσι, για το αν αυτά που έχει πράξει η παρούσα Δημοτική Αρχή, σε ό,τι αφορά την διαφάνειά τους, αφορά τέλος πάντων τη
χρησιμότητα των ενεργειών και των πράξεων και των έργων που έχουν γίνει από την παρούσα Δημοτική Αρχή, των μελετών, γιατί και αυτά καταγγέλθηκε κυρίως. Ναι. Είναι ένα γεγονός, και εγώ το καταγγέλλω και το καταδικάζω πολιτικά, ότι μέχρι και τούτη την ώρα που μιλάμε, μέχρι την τελευταία στιγμή, μέχρι τούτη την ώρα που φτάνουμε στις εκλογές της Κάλπας, και κατά την δική μας εκτίμηση γίνεται κατασπατάληση του δημοσίου χρήματος. Έτσι γίνεται. Αυτό το καταγγέλλω και εγώ δημόσια και το τονίζω προς όλους τους δημότες και το διαπιστώνω καθημερινά, και βλέπω ότι η παρούσα Δημοτική Αρχή στα πλαίσια της ρουσφετολογικής πολιτικής της τελευταίας στιγμής πράγματι ρίχνει πάρα πολύ χρήμα, έτσι να το πω πολύ πρακτικά, στην προσπάθεια να ψαρέψει ψήφους, να πάρει ψήφους τούτη μέχρι και την τελευταία ώρα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα γενικότερα πετραγμένα της, τα πρωτήτερα πετραγμένα της, τέλος πάντων, αν υπάρχει θέμα νομιμότητας ή μη, θα αποφανθούν, όπως είπατε πολύ σωστά πρωτήτερα, τα αρμόδια όργανα στα οποία έχουν γίνει καταγγελίες. Αν μεν διαπιστωθεί από αυτά ότι υπάρχει κάτι κολάσιμο, βεβαίως και θα προχωρήσει τις διαδικασίες όπως πρέπει. Αν διαπιστωθεί. Βεβαίως έπρεπε να έχουν ολοκληρωθεί αυτές οι διαδικασίες κατά τη δική μου εκτίμηση, κύριε Κούλη, γιατί δεν μπορούμε να πηγαίνουμε σε εκλογές και να αφήνονται σκιές. Ξέρετε πως τώρα ανοίγουμε ένα άλλο θέμα, εδώ μιλάμε για εκλογές. Δεν περαιώνονται η διαδικασία εδώ. Ναι, σαφώς. Ο κατηγορούμενος μπορεί να είσαι και να περαιώνει τη δίκη μετά από 7 χρόνια, μετά από 8. Τώρα το ότι γίνεται μια καταγγελία να έχει περαιωθεί το άλλο βράδυ μετά από 2 μήνες ή 3, συνήθως δεν συμβαίνει ποτέ, καταλάβατε, για να είναι το πεδίο καθαρό ό,τι αφορά την εικόνα για το δυστυχώς. Μένουν εκκρεμότητες, εδώ έχουμε φύγει από τη διοίκηση χρόνια αρκετά και συνεχίζουν αμαρτίες εντός εισαγωγικών με καλή έννοια, αν παρεξηγηθώ έτσι. Σαφώς. Θέλω μία τελευταία ερώτηση, γιατί ήσασταν καθαρός απόλυτος. Έχω την εκτίμηση, πέρα είπατε και εσείς, μιλήσατε γιατί ο χώρος ερημώνει, η περιοχή κτλ. Και είναι από τα πρώτα σας ζητήματα. Όμως στην ερήμωση του τόπου συμβάλλει και η πολιτεία, από το γεγονός και μόνο ότι τα τελευταία 2 χρόνια έχει απογυμνώσει πλήρως την περιοχή από υπηρεσίες. Άρα πάσα τρόπαια βρίσκεις 2 ανθρώπους στο κομμάτι της υγείας. Είναι δραματική η κατάσταση στο σύνολο της Δοθηνίας. Πολύ περισσότερο στα χωριά που κατά κάποιον τρόπο είναι κέντρα, εντάξει, εκεί είναι κάπως. Όχι ότι είναι καλή, δεν βρίσκεις εκεί πλέον κανέναν, και πολύ περισσότερο στα χωριά γύρω-γύρω στο σύνολο της περιφέρειας που πραγματικά δεν συναντάς άνθρωποι. Επειδή λοιπόν πρέπει να αναταχθεί η περιοχή, ένα από τα σημεία αυτά που μπορεί να γίνει δουλειά είναι το γεγονός ότι πρέπει να αναπτύξει το χειμερινό τουρισμό. Είναι κάτι το οποίο γίνεται ούτως ή άλλως και πρέπει να το πάμε παραπέρα. Θέλω 2-3 πράγματα που θα κάνετε προς αυτή την κατεύθυνση να μου πείτε. Κοιτάξτε, και ο χειμερινός τουρισμός, ο οποίος το ένα κομμάτι του Δήμου μας, και τώρα μπαίνουμε σε εξειδικευμένα ζητήματα, ναι, ήταν και είναι αρκετά ανεπτυγμένο σε σύγκριση με το υπόλοιπο κομμάτι του Δήμου, και αυτός περνάει μια κρίση όχι εξαιτίας προβλημάτων που δημιουργήθηκαν από την τοπική αρχή, που δημιουργείται από την τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά εξαιτίας της γενικότερης κατάστασης που βιώνει ο κόσμος και είπαμε πρωτήτερα, έτσι, γιατί είναι γεγονός ότι υπάρχει και μια κάμψη, αλλά δεν οφείλεται σε λάθη της δικά μας των δημοτικών αρχών ή της παρούσας είτε των απερχόμενων. Οφείλεται και κύρια και κατά κύριο λόγο στην κρίση που διέρχεται η κοινωνία γενικότερα. Από εκεί και πέρα είναι γεγονός ότι αυτό όχι ο τουρισμός γενικότερα, γιατί εμείς δεν θα πρέπει να αξιοποιούμε μόνο το χειμερινό τουρισμό, διότι ξέρετε πολύ καλά ότι δίπλα μας ακριβώς έχουμε έναν προορισμό παγκόσμιο, την αρχαία Ολυμπία από τη μια μεριά, και από την άλλη μεριά έχουμε έναν επίσης παγκόσμιο τουριστικό προορισμό, τις Μυκίνες από την άλλη πλευρά, και συνδέεται αυτοί οι 2 παγκόσμιοι τουριστικοί προορισμοί με έναν εθνικό δρόμο που ξεκινάει από την αρχαία Ολυμπία και φτάνει μέχρι την Αργολίδα. Θα μπορούσαμε λοιπόν και όλο το καλοκαίρι, έτσι, με όλους αυτούς τους τουρίστες που κατακλείζουν την περιοχή για να δουν αυτά τα αρχαία αξιοθέατα, τέλος πάντων, που προελκύουν, όπως σας είπα, το παγκόσμιο ενδιαφέρον, να εκμεταλλευόμαστε και αυτούς και να μην έχουμε μόνο τον εσωτερικό χειμερινό τουρισμό, αλλά να έχουμε και τον τουρισμό από τα διάφορα μέρη της γης που ούτως ή αλλιώς φτάνει στην περιοχή και απλά δεν τον αξιοποιούμε εμείς στην περιοχή μας. Έτσι λοιπόν πρέπει να δοθεί βαρύτητα και στην αξιοποίηση αυτού του κομματιού, κατά κύριο και σπουδαίο λόγο με τον περιβόητο δρόμο που ακόμα τον περιμένουμε, Βιτίνα αρχαία Ολυμπία, που πρέπει να ολοκληρωθεί, γιατί θα είναι η προσβασιμότητα είναι ΑΟ, έτσι, για να αναπτυχθεί μια περιοχή. Και από εκεί και πέρα έχει κάποια έργα υποδομής κατά περιοχή, που
θα φέρουν αυτή την αλλαγή στο τοπίο στην περιοχή. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Να κλείσω, επειδή είμαστε ακόμα, θα μιλήσουμε αρκετές φορές, να εκφράσω έτσι την απόλυτη ικανοποίησή μου, μιας και κάναμε μια αναφορά σε αυτό, γιατί περίμενα πιο πολύ να μιλήσουμε για αυτά, να μπούμε τόσο στα προβλήματα ευθύς εξ αρχής, γιατί θα μιλήσουμε πάρα πολλές φορές για αυτά, επειδή είμαστε στην αρχή του εκλογικού μας αγώνα. Να κλείσω λοιπόν με τούτο που θεωρώ πάρα πολύ βασικά, να εκφράσω έτσι την απόλυτη ικανοποίησή μου για το καλή ποιότητα των ανθρώπων που μετέχουν στο δικό μου συνδυασμό, έτσι, στο συνδυασμό της παράταξης της Ενώνουμε της Γορτινίας, που φέρει το όνομα Ενώνουμε της Γορτινίας, της οποία έχω την τιμή να ηγούμε. Χθες τον δόθηκε στη δημοσιότητα δηλαδή την κατάθεσή του στο πρωτοδικείο, και εκείνο που μπορεί να διαπιστωθεί βλέποντας κανείς τις ιδιότητες και τις ηλικίες των ανθρώπων που μετέχουν στο συνδυασμό, είναι νέοι άνθρωποι που δεν έχουν καταπιαστεί πάλι με τα αυτοδιοικητικά δρόμενα στην πλειονότητά τους, οι περισσότεροι εξ αυτών. Είναι οι περισσότεροι επιστήμονες, πολυεπιστήμονες, από πάρα πολλούς χώρους, αρχιτέκτονες, μηχανικοί, δικηγόροι, γιατροί. Θα δείτε, γιατί έχω δώσει στην δημοσιότητα τα ονόματα και δίπλα θα συνοδεύει η ιδιότητα του καθενός εξ αυτών, η επιστημονική του ιδιότητα ή η επαγγελματική του διαδρομή, ταυτότητα τέλος πάντων, και νομίζω ότι αποτελεί ένα έτσι πάρα πολύ καλό δείγμα το ότι αυτοί οι άνθρωποι, σε αυτούς τους ανθρώπους αξίζει να ανατεθεί η τύχη της Γορτινίας αύριο το πρωί, διότι ούτε έχουν μετάσχει στο παρελθόν, δεν είναι επαγγελματίες πολιτικοί, είναι νέοι άνθρωποι, είναι νέοι επιστήμονες, οι οποίοι μετέχουν στον συνδυασμό με αποκλειστικό όραμα τον πρόοδο του τόπου μας. Να είστε καλά, κύριε Δήμαρχε, θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Καλημέρα.